Έλαγε που είσαι, μάν μου, και καλώς ήρθες σε άλλο ένα βίντεο της σειράς Κάντο όπως ο Τζέτζε. Το προηγούμενο επεισόδιο μιλήσαμε για staff, το πώς να τα διαλέξουμε, ποια είναι τα κριτήρια μας και σου έχω link εδώ. Το πέτυχα αυτή τη φορά. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε ένα team evaluation, να δούμε λίγο το roster μας, θα επιλέξουμε ποιους παίχτες είναι να πουλήσουμε και έχει Scouting Network Part 2, γιατί το πρώτο δεν σου ήταν αρκετό. Μεταφερόμαστε στο save με την Brighton. Η αγάπη μισό, συνέντευξη τύπου με φέραν στην ομάδα, πρέπει να μιλήσει στον τύπο. Η δεύτερη επιλογή είναι πάντα σωστή. Δεν ξέρω τι λέει αυτή τη στιγμή, αλλά δεν με νοιάζει. Positive όλα. Είναι positive. Είμαστε θετικοί. Θετική ενέργεια. Καλά πήγε αυτό. Και πάμε σε σελίδα του squad. Εδώ πέρα το παίρνουμε ανά τα reports. Θα έχουμε ένα view με τα reports με το current ability και το potential ability των παιχτών της πρώτης ομάδας και θα αποφασίσουμε ποιοι θα φύγουν και γιατί. Αυτό εδώ το rating έχει να κάνει σίγουρα και με τις ομάδες στο reputation, που αυτή τη στιγμή είναι σε continental αλλά σε 3,5 αστέρια. Με το που ανέβει reputation η ομάδα στα 4 αστέρια και ούτω καθεξής, μετά το τέλος κάθε σεζόν και το όποιο overachieve έχεις κάνει με την ομάδα, αυτό εδώ πέρα το rating του potential και current ability θα κατέβει. Και επειδή η διοίκηση μας έβαλε ως στόχο να κάνουμε avoid το relegation battle, να μην έχουμε καμία μάχη προς υποβιβασμό, θα κοιτάξουμε να στείλουμε αυτούς που δεν μας κάνουν. Τα κριτήρια για τους παίχτες που θέλεις να διώξεις από την ομάδα είναι 3. Αρχικά είναι το current και potential ability. Το συγκεκριμένο current ability και potential δεν μας κάνει για την Premier League. Δεύτερο κριτήριο είναι η ηλικία των παίχτων. Εγώ δεν κρατάω παίχτες πάνω από 28-29. Είναι η ηλικία που δεν φθήνουν απαραίτητα, αλλά είναι μια καλή ηλικία που να τους πουλήσει για καλά λεφτά. Ούτως ή άλλως μου αρέσει να παίζω με πιτσίρικα. Οπότε για εμένα ο Άνταμ Λαλάνα είναι προς πώληση. Τελευταίο κριτήριο είναι τα μειονεκτήματα του παίχτη, το report card του. Και άλλος ένας τρόπος είναι να δεις ποιοι έχουν μεγάλους μισθούς και θα μπορούσαμε να τα αποφύγουμε. Θα γυρίσουμε στο report. Μεγάλη σημείωση. Παίχτες οι οποίοι έχουν έρθει από την ομάδα αυτήν τη μεταγραφική περίοδο δεν είναι τόσο εύκολο να τους ξεφορτωθεί. Για παράδειγμα, ο Ενόκ Μουεπού δεν νομίζω να φύγει τόσο εύκολα. Leading player for most championship sides. Είμαστε στην Premier League. Δεν πειράζει, τον συγκεκριμένο θα τον κρατήσουμε για μπαλαντέρ το rotation μας σε περίπτωση τραυματισμού. Θα κρατήσουμε και κάποιους άλλους παίχτες που δεν θα είναι εύκολο να πουληθούν, που μέσα στο rotation μας ίσως καταφέρουμε να τους πουλήσουμε τον Ιανουάριο και να βγάλουμε κάποιο value από αυτού. Ένα τρανό παράδειγμα είναι ο Danny Welbeck, που παρόλο που δεν ήρθε φέτος το καλοκαίρι, είναι δύσκολο να τον πουλήσεις. Βάζουμε σε transfer list όποιον δεν θέλουμε στην ομάδα. Transfer list unavailable for loan, confirm, μετά offer to clubs, surplus to requirements, βγάζουμε το wage, remove and exclude the wage. Και unspecify, δεν βάζουμε κάποια τιμή στον παίχτη, τον δίνουμε έτσι. Ό,τι λεφτά μας έρθουν, μας κάνουν. Την ίδια ακριβώς διαδικασία σε όλους τους παίχτες. Και στο τέλος καταλήγω να πουλάω τα 2 τρίτα της ομάδας. Να πω κάτι τώρα για τις προσφορές που έρχονται. Για παράδειγμα, ο κύριος Πασκάλ κάνανε προσφορά 7 εκατομμύρια κλειστή και 6,75. Σε αυτό πάντα υπολογίζεται και το μισθό του. Θα μπουν και αυτά τα λεφτά μέσα στα transfer finances, πέρα στο budget. Μιας και μπορείς να κάνεις budget adjustment όπως σε βολεύει. Αν κάποιους παίχτες τους πουλείς undervalue, να έχεις πάντα υπόψη το συμβόλαιο που έχουν και το τι λεφτά μπορεί να σου αποφέρει εκείνο. Ή αν δεν πρόκειται να τους χρησιμοποιήσεις ποτέ, βγάλε κάτι τώρα για να φτιάξεις κάτι για το μέλλον. Σε όποιον παίχτη έχουμε κάνει accept offer, τον στέλνουμε under 23. Και αυτό που λέγαμε για τον Danny Welbeck δεν τον θέλει κανείς. Τον αφήνουμε εδώ πέρα. Όταν βγάζεις κάποιον από transfer, agreed play time, πίσω σε αυτό που ήταν. Προσπαθούμε να βγάλουμε όσα πιο πολλά λεφτά γίνεται. Τώρα, κάποια assets που έχεις στην under 23, under 18 και πιστεύεις ότι δεν είναι πάρα πολύ καλά, πουλάς Andrew Moran, μπορεί να μας βγάλει λεφτά. Όταν έχεις καταλήξει το ποιους παίχτες θα πουλήσεις και το ποιοι παίχτες θα μείνουν στην ομάδα, κάνεις έναν μικρό υπολογισμό και αρχίζεις και ψάχνεις παίχτες για να καλύψεις θέσεις. Και πάμε τώρα συνοπτικά. Βλέπουμε ποιους πουλάμε, βλέπουμε ποιοι μας μένουν και ο υπολογισμός είναι ως εξής. Για κάθε θέση θέλεις 2 παίχτες. Στο συγκεκριμένο save έχω φορτώσει την κλασική μου τακτική. Βασικά όχι, θα βάλουμε την τελευταία έκδοση. Αυτή είναι η τελευταία έκδοση της τακτικής και πάνω σε αυτή που δεν θα την αναλύσουμε αυτή τη στιγμή, σε κάποια από τα επόμενα επεισόδια έχει τακτικές. Don't worry. Βάσει αυτής της τακτικής θα κινηθούμε για τους επόμενους μεταγραφικούς μας στόχους. Τραδιάκι, μολυβάκι, φίλε. Εδώ πέρα βλέπουμε. Έχουμε 2 goalkeeper. Δεν χρειαζόμαστε goalkeeper. Έχουμε 2 δεξιά back. Δεν χρειαζόμαστε δεξιά back. Τώρα σε κεντρικούς αμυντικούς έχουμε έναν πιτσιρικά, τον Dunk
και τον Adam Webster. Οπότε θα πάρουμε έναν ο οποίος θα είναι καλύτερος από αυτούς εδώ πέρα τους δύο. Θα κινηθούμε έστω για έναν. Ένας κεντρικός αμυντικός, Τούκι, Ουρουκ Χάι. Να δαγκώνει καροτίδες. Έχουμε Κουκουρέλα, οπότε το να βρούμε ένα ταλεντάκι σε αριστερό μπακ δεν είναι κακή περίπτωση. Δηλαδή, Κουκουρέλας παίζει άνετα πρώτη ομάδα. Θέλουμε ένα αριστερό μπακ για τη rotation ομάδα προφανώς. Συνεχίζουμε. Defensive midfielders δεν έχουμε. Θέλω δύο defensive midfielders anchorman για την συγκεκριμένη τακτική. Ωραία. Ωραία. Τι άλλο χρειαζόμαστε. Έχουμε σίγουρα για box to box θα παίξει ο κύριος Μπισούμα. Για μετσάλα μπορεί, αλλά θα προτιμούσα να τον έχω box to box τον κύριο. Μαζί με Καϊσέδο. Άρα θέλουμε δύο μετσάλες. Και ο Μουεπού θα είναι μπαλαντέρ για το κέντρο. Άρα δύο μετσάλα. Κάνει Welbeck ή backup striker ή backup δεξί ραμπντόιτερ. Μπορούμε κατευθείαν να το βάλουμε δεξί ραμπντόιτερ backup πίσω από τον Alexis McAllister. Ώστε να τον χρησιμοποιήσουμε εκεί πέρα μία σεζόν. Να τον πουλήσουμε και να έχουμε τον χρόνο να σκαουτάρουμε κάποιον καλύτερο για να έρθει να πάρει τη θέση ολονών. Άρα δεξί ραμπντόιτερ δεν θέλουμε. Άρα θέλουμε δύο αριστερά winger. Ο κύριος Τροσάρντ και ακόμα potential. Αλλά κατά πόσο μπορεί να το φτάσει. Θα μπορούσε να παίξει winger, inverted winger. Τώρα να αλλάξει την τακτική σου για έναν παίχτη μου φαίνεται λίγο. Καλύτερα να κοιτάξω να τον πουλήσω. Οπότε θα πάω και θα ψάξω δύο wingers. Last but not least, τα striker που δεν έχουμε κανένα. Θες δύο. Ένα πρώτη και ένα rotation ομάδα προφανώς. Money, money, θέλουμε 10 παίχτες. Πάμε να κάνουμε τις τελευταίες μας προσπάθειες να πουλήσουμε ό,τι δεν φεύγει ακόμα. Γιατί και τον Solly March θέλω να στείλω. Π.χ. ο Solly March, αν δεν πουληθεί, μπορεί να παίξει αριστερό winger. Not bad. Ίσως πουληθεί για καλύτερα μετά. Season expectations θα βάλουμε τα minimum. Δεν μας νοιάζει τα παραπάνω λεφτά που δίνει για mid-table. Από τη στιγμή που δεν είμαστε 100% σίγουροι ότι μπορούμε να το επιτύχουμε. Μη βάζουμε extra πίεση στον προπονητή μας, στα σχέδιά μας και στην ομαλή λειτουργία όλου αυτού του project. Οπότε θα αφήσουμε minimum expectations και θα συνεχίσουμε με τα λεφτά τα οποία έχουμε ήδη. Δεν είναι ανάγκη να γλυκαθούμε από το τι μας τάζουνε. Σκοπός μας είναι να κάνουμε το όποιο overachieve μπορούμε σε αυτό το save ή σε όποιο save. Ούτως ή άλλως μετά το overachieve, αν τα οικονομικά σου είναι σωστά, θα ανταμυφθείς και από τη διοίκηση και από την Premier League προφανώς. Και αφού έχουμε κάποια bids από κάποιους παίχτες, πάμε να στήσουμε τώρα Scouting Network Part 2 συγκεκριμένα για το save μας. Το προηγούμενο βίντεο για Scouting Network δείξαμε απλά παραδείγματα για το πώς μπορείς να κάνεις κάποια Scouting Assignments και την όλη λειτουργία μεταξύ των Scout που έχεις. Σήμερα θα πάμε πιο στοχευμένα. Θα πάμε για το save μας. Και δεν είναι κρυφό ότι για να έχεις ένα πιο αποδοτικό Scouting σε πολλαπλές χώρες, πρέπει να βάζει τον κάθε scout μεταξύ 3 και 4 χωρών που γνωρίζει ο ίδιος, που έχει γνώση και στη γλώσσα και στην περιοχή. Βγάζουμε από τα γενικά τα region, κρατάμε το UK Ireland που είναι 4 με 5 χώρες, κρατάμε τον next position και πάμε να βάλουμε τα καινούργια μας scouting assignments. Ο κύριος θα πάει Βέλγιο, Δανία, Γερμανία, Ολλανδία. Κατευθείαν. Πλέον για δοκιμή θα το βάλουμε until finished με φίλτρα age και φίλτρο scouting potential ability. Από superb και πάνω, at most 23 ετών. Θέλουμε μέχρι 23 ετών να κάνουμε sign στην ομάδα μας και να το χρησιμοποιήσουμε και στο φίλτρο μας. Και πάμε εδώ nation, Europe και βάζουμε τις χώρες που είπαμε πριν. Τον Jorge Alvial στο συγκεκριμένο save θα το χρησιμοποιήσω για Χιλή, Αργεντινή, Ουρουγουάη και Παραγουάη. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και φίλτρα. Ζωάο Λουίς Αφόνσο. Ιδιαίτερη περίπτωση ο συγκεκριμένος σκάουτ και θα τον χρησιμοποιήσουμε σαν πείραμα και θα τον βάλουμε σε δύο διαφορετικές υπήρους. Τον στείλουμε Βραζιλία και Πορτογαλία να μας φέρνει scout reports, μιας και μιλάει πορτογαλικά. Λουτσιάνο Κανέπα. Από εκεί πέρα που τον είχαμε για filtering θα τον βάλουμε για nation scout. Κολομβία, Αργεντινή, Ουρουγουάη, Παραγουάη. Και λέω να βγάλω, μιας και έχουν ίδιες χώρες, Ουρουγουάη, Παραγουάη, από τον κύριο Αλβιάλ εδώ πέρα και να βάλω Περού, Βολιβία. Οπότε πας, edit assignment. Θα αφήσουμε Χιλή, Βολιβία και Περού. Πιστεύω με αυτά τα τρία assignments έχουμε καλύψει πολύ καλά την Νότια Αμερική. Παράλληλα έχουμε Πορτογαλία, Δανία, Βέλγιο, Ολλανδία, UK, Ireland και μας μένουν κάποιες χώρες της κεντρικής Ευρώπης. Τον κύριο Ραντού Μπαϊκού, παρόλο που έχει Βουλγαρία, Ρουμανία και θα μπορούσαμε να το στείλουμε να μας βρει κάποιες ιδιαίτερες περιπτώσεις παικτών που θα είναι πολύ φτηνοί. Θα τον κρατήσουμε για filtering scout, μιας και έχει πολύ καλή γνώση αρκετών γλώσσων. Πέραμε στην ομάδα και τον Φάμπιο Νταμίκο, μια πολύ καλή περίπτωση filtering scout. Και πάμε να συνεχίσουμε και να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε για αυτό το scouting network. Γαλλία, Ισπανία, μάλλον θα πάνε στον κύριο. Raymond Moments. Πάμε μια Κροατία.
Σερβία μαζί. Τον κύριο Θέσλοφ, παρόλο που έχει πάρα πολύ σε Βόρεια Αμερική και Νότια Αμερική, έχει πάρα πολύ καλή γνώση και σε πολλές χώρες Ευρώπη. Θα τον στείλουμε Αυστρία, Ελβετία και Γερμανία. Εδώ πέρα το knowledge δεν έχει αναπτυχθεί ακόμα, είναι ακόμα πολύ νωρίς. Σε περίπου έναν μήνα θα έχουμε πολύ μεγαλύτερο knowledge στον κόσμο. Στο scouting network μας έχουν μείνει 4 filtering scouts, που αυτοί θα μας φέρουν τα scout reports για τους παίχτες που θέλουμε να αγοράσουμε. Έχουμε καλύψει πολύ μεγάλο ποσοστό εδώ πέρα των χωρών που θα θέλαμε να σκάουτάρουμε. Με τον καιρό που θα αυξηθούν οι θέσεις για τους scouts στην ομάδα σου, θα βάλεις και περισσότερα nation assignments σε καινούριους scouts. Θα αποκτήσεις περισσότερους filtering. Πάμε scouting. Δεν έχουμε κανένα scout priority, κανένα assignment. Πριν πας στο scouting όμως, θα πας στα assignment και θα δεις ποιοι είναι οι filtering scouts σου. Και σημειώνεις. Ο Γκρόμπες που τον στέλνεις σε χώρες που μιλάνε γερμανικά και αγγλικά. Επόμενος που δεν έχει assignment. Παλιαρέλα, έλα. Ιταλικά. Ραντού Μπαϊκού, μεγάλο μπαλατέρ. Γερμανικά, αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά. Και τελευταία μας επιλογή, από ό,τι θυμάστε, από το προπροηγούμενο βασικά βίντεο, είναι ο Director of Football σου, που είναι ο Ruedis Biden και ξέρει πάρα πολλές γλώσσες και αυτός. Μπορούμε να το στείλουμε και η Ισπανία δηλαδή. Tip of the day. Το τέλος σεζόν που αλλάζει το reputation και αλλάζουν τα δεδομένα της ομάδας σου και ανεβαίνεις όλο και πιο ψηλά, τα scout report που είχες από την προηγούμενη σεζόν, κάντα rescout. Τα καλύτερα report σου, αυτά τα οποία θα έχουν το πιο τούμπανο potential από όλους και έχουν τις πιο μεγάλες πιθανότητες να είναι πάρα πολύ καλοί παίχτες, ξανά out. Αλλάζουν τα δεδομένα κάθε σε. Το τελευταίο πράγμα που θέλεις είναι να αγοράσεις παίχτη από false report. Σε αυτά τα πλαίσια κινηθήκαμε στο σημερινό βίντεο. Το επόμενο βίντεο θα παίξουμε μπαλίτσα με moral management. Μέχρι τότε, τα λέμε off.